Πραγματικά βρισκόμαστε στον παλμό των ημερών της ΔΕΦ, η οποία σηματοδοτεί την έναρξη της νέας οικονομικής χρονιάς πριν την κατάσταση του προϋπολογισμού στη Βουλή. Εκτιμούμε ότι η παρουσία του Κυριάκου Μητσοτάκη στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκη ήταν κατώτερη των περιστάσεων. Έχουμε πει και έχουμε δηλώσει ότι για μας ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι ένας υποπροθεσμία πρωθυπουργός, απερχόμενος, βρίσκεται σε αποδρομή και αυτός και η κυβέρνησή του, μια κυβέρνηση της ακρίβειας, των υποκλοπών και της δημοκρατικής εκτροπής. Εκτιμούμε στα πραγματικά προβλήματα του λαού, δεν απάντησε. Ανακοίνωσε ένα πακέτο μέτρων 5,5 δις, αλλά με την κοινωνία πούσα. Γιατί πραγματικά η μεγάλη πλειοψηφία των εργαζομένων της συμπροβεσίας επιχειρηματικότητας βρίσκεται εκτός το μέτρο στήριξης από πλευράς της κυβέρνησης. Τα μέτρα αυτά πραγματικά δεν μπορούν να απαντήσουν στα υπαρκτά προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας. Έχουμε μια κοινωνία που έχει απολέσει το 25% της αγοραστικής δύναμης τα τελευταία δύο χρόνια. Έχουμε μια κοινωνία που ζει υπό το βάρος ενός υψηλότερου πληθωρισμού και κύματος ακρίβειας. Στην Ελλάδα ο πληθωρισμός τρέχει με 12%, είναι μεσοσταθμικά 2-3 μονάδες πάνω από το μεσόωρο της Ευρωζώνης. Με μια τεράστια αύξηση σε όλο το φάσμα της αγοράς. Είτε αφορά την εσκοκέρδεια, όπως έχουμε ξαναπεί, στην ενέργεια. Δυστυχώς η κυβέρνηση επιμένει να επιδοτεί την εσκοκέρδεια και να δίνει μέρος αυτής πίσω επιστροφή στους καταναλωτές μέσα από τα ίδια τα δικά τους τα λεφτά. Και μιλάω μέσα από την υπερφορολόγηση και τα υπερκέρδη που προκύπτουν λόγω της αυξημένων εισόδων από ΦΠΑ και λόγω των ραγδαίων ανατιμήσεων που έχουν γίνει στην αγορά. Μια κυβέρνηση που δεν θέλει να κάνει το αυτονόητο, αυτό που φωνάζει η μείζων αντιπολίτευση, εμείς ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και τα κόμματα της αλλάσσων αντιπολίτευσης, να παρεύει στην αγορά ενέργειας, να βάλει πλαφόν στις τιμές φυσικού αερίου, χοντρικής και λιανικής φυσιολεκτρικής ενέργειας. Μια κυβέρνηση που δεν μειώνει τον ειδικό φόρο κατανάλωση στα καύσιμα. Με αποτέλεσμα ακόμη και σήμερα, όταν. Το πολύ μεγάλο αυτό θέμα που τονίζουν όχι μόνο οι πολίτες, αλλά και ο κλάδος των πρατηριούχων υγρών καυσίμων. Μα είναι αδιανόητο. Μόλις προχθές η τιμή του Brent, του βαρελιού, ήταν στα 87,5 δολάρια. Και βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα να κινεί τη βενζίνη πάνω σταθερά πάνω από τα 2 ευρώ και στη ζώνη το 1,80 με ένα 90 το πετρέλαιο κίνησης. Και όταν υπάρχει και η πρόβλεψη ότι θα μπούμε στο χειμώνα με αρχική τιμή διάθεσης του πετρελαίου θέρμανσης στο 1,60, καταλαβαίνετε κυρία Κυριακίδου πόσο δυσίωνη είναι η κατάσταση. Άλλωστε την περιγράφει και ο ίδιος ο κύριος Γεωργιάδης σε μια αποστροφή με κοινικό τρόπο του λόγου του, είπε ότι οι Έλληνες να είστε έτοιμοι να ζήσετε ένα χειμώνα που θα προσομοιάζει με αυτόν του 42 της κατοχής. Άρα δεν είναι εδώ. Πώς σχολιάζετε αυτή τη δήλωση, κύριε Αβραμάκη? Θα έλεγα ότι είναι κοινική και θα έλεγα ότι δεν τιμά κανέναν. Εν έτη 2020 να γυρίζουμε και να συζητάμε για ένα χειμώνα του 1942. Γιατί μπορεί η κυβέρνηση να επιμένει στο αφήγημα ότι η κρίση είναι διεθνής και αυτή ευθύνεται πολλής ο Ρώσο-Ουκρανικός πόλεμος, αλλά ξέρουμε πολύ καλά, αυτοί που ζούμε σε αυτή τη χώρα, ότι η ακρίβεια έχει ονοματεπώνυμο, είναι ακρίβεια Μητσοτάκη. Γιατί την ίδια στιγμή που λέει αυτό το πράγμα η κυβέρνηση, δεν συνυπολογίζει ότι τέλη Αυγούστου η τιμή της μεγαβατόρας στην Ελλάδα ήταν στα 967 ευρώ, όταν ήταν αντίστοιχα η τιμή στην Ισπανία και στην Πορτογαλία ήταν στα 188 ευρώ. Δεν λέει ότι εδώ ο πληθωρισμός τρέχει με 12%, όταν στην Ευρωζώνη είναι μεσοσταθμικά στο 8-9%. Δεν μας λέει γιατί, ενώ άλλες χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης προχώρησαν στη μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης, δεν είναι κάτι αντίστοιχο και εδώ. Και επιμένει η κυβέρνηση στην ουσία να επιβαρύνει τους Έλληνες πελάτες με δύο τρόπους. Ένα, με τις ακραίες αυξήσεις στην αγορά, είτε στην ενέργεια, είτε στα καύσιμα, είτε στα τρόφιμα. Και δεύτερον, με το γεγονός ότι υπάρχει μια υπερφορολόγηση, γι' αυτό και εμφανίζονται υπερέσοδα. Το πρώτο επτάμινο του 2022 είχαμε υπερέσοδα της τάξης των 6 δις ευρώ, κυρία Κυριακίδου. Και αυτά, τα 2,6 αφορούσαν υπερέσοδα από ΦΠΑ, λόγω των ακραίων ανατιμήσεων. Άρα επιβαρύνεις δύο φορές τους Έλληνες πολίτες και στην ουσία τους επιστρέφεις μέσα από αυτή την υπερφορολόγηση ένα μέρος επιδότησης στο κομμάτι της ενέργειας και αφήνεις τις εταιρείες να σκιοκερδούν σε βάρος του ελληνικού λαού, και αυτό για μας είναι μείζον θέμα. Μόνο φέτος, μόνο το μήνα Σεπτέμβριο, θα δώσει 2 δις στις εταιρείες παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Κύριε Βραμάκη, ιδιαίτερα... Κρατήστε αυτό που θα σας πω, είναι κομβικό. Ξεπούλησε το 17% της ΔΕΗ για 1,6 δις, αν δεν κάνω λάθος ο κ. Μητσοτάκης. Θα μπορούσε αυτά τα χρήματα στην ουσία να κάνουν απόσβεση η αγορά και οι εταιρείες αυτές μέσω της επιστροφής επιδότησης που δίνεται από την κυβέρνηση αυτήν, γιατί τα 2 δις θα πάνε θεωρητικά στον Έλληνα καταναλωτή, αλλά στην ουσία επιδοτούν την εσχροκέρδη, γιατί δεν ακουμπάνε τα υπερκέρδη των εταιριών αυτών.
Κύριε Βραμάκη, ιδιαίτερα αποκαλυπτική είναι η έρευνα της ΓΕΣΕ, σύμφωνα με την οποία οι Έλληνες χάνουν 2 κατώτατους μισθούς για να πληρώσουν το αυξημένο ρεύμα. Έτσι ακριβώς είναι, κύριε. Αυτές οι μελέτες έχουν βάση και πιστεύω ότι είναι ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Αυτή τη στιγμή το κόστος ενέργειας είναι από το υψηλότερο που υπάρχει στην Ευρώπη. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία της Κομισιόν, η Ελλάδα είναι πρώτη στην αύξηση του κόστου ενέργειας στις επιχειρήσεις και τέταρτη στα νοικοκυριά. Γι' αυτό μιλάμε για ακρίβεια, Μητσοτάκη. Γιατί δεν παρεμβαίνει στην αγορά ενέργειας, δεν βάζει φραγμούς στην εσχροκέρδη που αυτή τη στιγμή συμβαίνει στο σύνολο της αγοράς. Παρακολουθεί τις εξελίξεις και προσπαθεί με τα διάφορα φιλοδορήματα και διάφορα πας να πει ότι εμείς είμαστε εδώ να στηρίξουμε την ελληνική κοινωνία. Δεν μπορεί να συμβεί αυτό. Αυτή τη στιγμή έχει διαραγεί η κοινωνική συνοχή. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας που μπαίνει στη νέα φτωχοποίηση. Φτωχοποιείται βία. Ήδη μελέτες, όπως είπατε και εσείς, δείχνουν ότι το 71% των ελληνικών οικοκυριών έχει περιορίσει την κατανάλωση βασικών αγαθών. Το 67% δηλώνει ότι δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στις ανάγκες του χειμώνα όσον αφορά θέρμανση και διαβίωση. Άρα, καταλαβαίνετε για το πού οδηγεί την ελληνική κοινωνία. Αυτό δεν μπορεί να μην το βλέπει ο κ. Μητσοτάκης και η κυβέρνησή του. Είναι κάτι που είναι πλέον υπαρκτό, είναι κάτι που ισχύει. Δεν μπορεί να εθελοτυφλεί και δεν μπορεί να ζει σε ένα παράλληλο κόσμο και εμφανίζοντας μια εικονική πραγματικότητα ότι η Ελλάδα ευημερεί και όλα πάνε καλά. Η Ελλάδα έχει σοβαρά προβλήματα, η ελληνική κοινωνία και η ελληνική οικονομία έχουν σοβαρά προβλήματα και απαιτούν λύσεις. Και εκτιμούμε ότι αυτή η κυβέρνηση δεν μπορεί να δώσει λύσεις σε αυτή την κατεύθυνση, είτε γιατί δεν θέλει, είτε γιατί δεν μπορεί. Εφαρμόζει μια ταξική πολιτική, για ταξικό πρόσημο υπέρ μιας κλειστής και μικρής ολιγαρχικής ομάδας επιχειρηματικών συμφερόντων και αφήνει τη μεγάλη πλειοψηφία της ελληνικής κοινωνίας στο έρμιο της ακρίβειας και της εσχροκέρδειας. Αυτή είναι η τελική μας αποτύπωση. Και αυτό οφείλει να το καταλάβει ο κ. Μητσοτάκης. Αν δεν το καταλάβει ο ίδιος, να είστε σίγουροι ότι θα το καταλάβει ο ίδιος ο ελληνικός λαός, είτε μέσα από τις κινητοποιήσεις στο επόμενο διάστημα ή πολύ περισσότερο στην κάλπη όταν και όποτε προκηρύξει εθνικές εκλογές.